Το πρόβλημά μας σήμερα είναι η λύση της εκθετικής εξίσωσης 2 εις τη χ ίσον 2 επί χ. Για τη λύση της εξίσωσης αυτής προτάσουμε ένα λίμμα. Το λίμμα λέει τα εξής. Αν η συνάρτηση F αν η συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη σε ένα ανοιχτό διάστημα αβ, τα χ1, χ2 που ανήκουν στο D είναι ρίζες της F και χ1 μικρότερο χ2, τότε υπάρχει ξ στο ανοιχτό διάστημα χ1, χ2, τέτοιο ώστε η παράγωγος ευτόνους του ξ να είναι ίση με το 0, δηλαδή τότε η παράγωγος μηδενίζεται για μια τουλάχιστον τιμή του διαστήματος χ1, χ2. Η απόδειξη του λίμματος είναι απλή, την δείχνουμε αμέσως. Η F είναι συνεχής στο κλειστό διάστημα χ1, χ2. Η F είναι παραγωγήσιμη στο ανοιχτό διάστημα χ1, χ2. Το F του χ1 και το F του χ2 είναι ίσα. Καθένα είναι ίσο με το 0 από την υπόθεση. Σύμφωνα με το θεώρημα του Ρον, υπάρχει ξ στο ανοιχτό διάστημα χ1, χ2, τέτοιο ώστε το ευτόνος του ξ να είναι 0 και η απόδειξη του λίμματος έχει ολοκληρωθεί. Λύνουμε τώρα την εξίσωση του προβλήματος στηριζόμενη σε αυτό το λίμμα. Μεταφέρουμε το 2χ στο πρώτο μέλος. Και ονομάζουμε το πρώτο μέλος F του χ. Παρατηρούμε ότι το F του 1 είναι 2 στην πρώτη μείον 2 επί 1 που κάνει 0, που σημαίνει ότι ο αριθμός χ1 ίσον 1 είναι μία προφανής ρίζα της F. Αυτό φυσικά δεν αποτελεί λύση της εξίσωσης. Η εξίσωση μπορεί να έχει και άλλες ρίζες. Και πράγματι και το F του 2, που είναι 2 εις τη δευτέρα μείον 2 επί 2, είναι επίσης 0, άρα και ο αριθμός χ2 ίσον 2 είναι επίσης μία προφανής ρίζα της F. Ούτε αυτή η παρατήρηση αποτελεί λύση της εξίσωσης. Για τη λύση της εξίσωσης πρέπει να βρούμε όλες τις ρίζες της. Εκείνο το οποίο θα αποδείξουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι η εξίσωση αυτού χ ίσο με το 0 δεν έχει άλλες ρίζες. Η απόδειξη θα γίνει με την άτοπο απαγωγή. Ας υποθέσουμε ότι η εξίσωση 1 έχει και μία τρίτη ρίζα. Ονομάζουμε τις ρίζες R1, R2, R3. Δύο από αυτές είναι οι αριθμοί 1 και 2. Θα καταλήξουμε σε άτοπο. Σύμφωνα με το προηγούμενο λίμμα, επειδή η συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη στο ανοιχτό διάστημα μείον άπειρο συν άπειρο και έχει δύο ρίζες R1, R2, η παράγωγός της
η F τόνος έχει μία τουλάχιστον ρίζα ανάμεσα στα R1, R2. Ας το κάνουμε και σχηματικά. Υπάρχει λοιπόν μία ρίζα ξ1 της παραγόγου. Επίσης, η F είναι παραγωγήσιμη στο ανοιχτό διάστημα R και τα R2, R3 που ανήκουν στο ανοιχτό διάστημα R είναι ρίζες της F. Σύμφωνα με το ίδιο λίμα υπάρχει X2 στο ανοιχτό διάστημα R2, R3, το οποίο είναι η ρίζα της F τόνος. Τα X1, X2 λοιπόν είναι ρίζες της F τόνος. Ποια είναι η F τόνος? Η F τόνος του Χ είναι η παράγωγος της 2 στη Χ, μείον 2Χ, η παράγωγος του 2 στη Χ είναι 2 στη Χ ln 2, μείον 2. Η F τόνος λοιπόν έχει ως ρίζες τα X1, X2. Η F τόνος όμως είναι επίσης παραγωγήσιμη στο R που είναι το ανοιχτό διάστημα μείον άπειρο συν άπειρο και έχει ως ρίζες τα X1, X2 που ανήκουν στο διάστημα αυτό εδώ. Σύμφωνα με το λίμα υπάρχει ρίζα της παραγόγου της F στο ανοιχτό διάστημα X1, X2. Υπάρχει X στο ανοιχτό διάστημα X1, X2 που μηδενίζει την παράγωγο της F τόνος, δηλαδή η F δίστονο του X είναι 0. Ποια είναι η F δίστονο του X? Αυτή είναι η πρώτη παράγωγος. Η παράγωγος είναι 2 στη Χ ln2 επί ln2, 2 στη Χ ln τετράγωνο 2 ίσο με το 0. Αυτό όμως είναι άτοπο, διότι το 2 στη Χ ln τετράγωνο 2 είναι μεγαλύτερο του μηδενός και δεν μπορεί να μηδενίζεται. Έτσι λοιπόν με την προϋπόθεση ότι η αρχική εξίωση έχει 3 ρίζες, καταλήξαμε ότι η παράγωγος έχει τουλάχιστον 2 ρίζες και με την υπόθεση ότι η παράγωγος έχει 2 ρίζες, καταλήξαμε ότι η δεύτερη παράγωγος έχει τουλάχιστον 1 ρίζα και αυτό ήταν άτοπο. Καταλήξαμε στο άτοπο γιατί υποθέσαμε ότι η αρχική εξίωση έχει τουλάχιστον 3 ρίζες. Άρα δεν μπορεί η εξίωση F του Χ ίσο με το 0 να έχει 3 ρίζες, επομένως οι μόνες ρίζες της εξίσωσης 1 είναι Χ1 ίσον 1, Χ2 ίσον 2. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.